Συγγνώμη. Παρακαλώ. Να ρωτήσω κάτι. Βεβαίως. Σε αυτό το σπίτι, τι ώρα ξεκινάνε οι καυγάδες? Για να ξέρω τι ώρα θα κοιμάμαι το βράδυ. 8 με 8 και 4 κάθε πρωί και Σαββατοκύριακα 10 με 12. 10 με 12. Ναι. Ευχαριστώ πολύ, μητέρα. Θα πας για ψώνια τώρα που έχουμε χάσει τις δουλειές μας και το σπίτι μας? Δεν θα χαλάσω εγώ τις συνηθίες μου επειδή εσένα σε απολύσαν, εντάξει? Αυτό που λέω είναι να κάνουμε λίγο κράτη, όσο πατάει η γάτα. Εσύ να κάνεις. Εγώ γιατί να κάνω? Θες να πεις ότι έχουμε λεφτά? Ναι. Α, δηλαδή σαν οικογένεια εσύ και εγώ έχουμε λεφτά. Φυσικά, Δημήτρη, λεφτά υπάρχουν. Κοίτα τι πως το λέει. Τι να ακούτε πως το λέει? Λεφτά υπάρχουν, ακούτε? Ακούμε, τι είμαστε κουφοί, είμαστε και δεν ακούμε. Να σας πω, παιδιά, κάντε ό,τι θέλετε, σφαχτείτε, αλλά σας παρακαλώ αυτή τη φράση δεν θέλω να την ξανακούσω. Μέσα στο σπίτι μου, από εκεί ξεκίνησαν όλα. Πρώτα, λεφτά δεν υπάρχουν. Και δεύτερον, και αν υπάρχουν δεν τα έχουμε εμείς. Λάθος. Λεφτά υπάρχουν και τα έχει ο μπαμπάς μου. Αλλά ο μπαμπάς μου τα δίνει για μένα και για το παιδί. Σε τεμπέληδες? Δεν τα δίνει. Πάω για ψώνια. Δεν τα λέω. Την ερωτεύτηκες την πήρση αυτή? Ας ήταν να κάνω κάτι μια φορά στη ζωή μου και να πεις ότι το έκανα καλά. Μία φορά. Μία. Άννα! Ρε Άννα, για να καταλάβω, εμείς οι δύο δεν είμαστε ερωτευμένοι. Δεν παντρευτήκαμε για να γίνουμε ένα. Δεν είμαστε ένα. Αυτό το ένα το κερδίζεις κάθε μέρα. Και εσύ το έχεις χάσει εδώ και καιρό. Κοίτα λοιπόν να το ξαναπεί σύντομα, αλλιώς θα γύρω για χανιά. Έτσι, Δημητράκη. Γεια σας. Ο Δημήτρης. Πήγε στο σχολείο να πάρει το παιδί. Πρέπει να ειδοποιήσω το σχολικό να έρθει να την παίρνει από εδώ για την υπόλοιπη χρονιά. Τι έπαθες, μπαμπά? Τίποτα. Ούτε να το σκέφτεσαι, μπαίνω για αφρόλουτρο. Σε παρακαλώ, δεν θα αργήσω. Ναι, αλλά μετά δεν είναι πολύ ωραία η ατμόσφαιρα για να κάνει κανείς μπάνιο. Δεν πάω για... Ναι, αλλά... Να σου πω, μήπως ξέρεις τι έπαθε το φρύδι του πατέρα σου? Δεν ξέρω, πού να ξέρω, δεν μου είπαν. Γιατί και εγώ τους ρώτησα και μου είπανε τίποτα. Και εμένα το ίδιο. Ξέρεις σημαίνει αυτό. Τι σημαίνει το, Και ο πατέρας μου, όταν είχε μαυρισμένο μάτι, τα ίδια μου έλεγε. Αλλά είχε πλακωθεί με τον εραστή της μητέρας μου. τον εραστή της μητέρας σου, Λες να έχει εραστεί Κατερινούλα, ούτε στα πιο τρελά της όνειρα. Μικρέ μου, ποτέ μην υποτιμάς μια παντρεμένη γυναίκα. Ιδιαίτερα μετά από τόσα χρόνια. Πόσα χρόνια είναι παντρεμένη? Πολλά, γιατί? Γιατί δεν μας λένε τι έπαθε. Αν είχε τσακωθεί με κάποιον άλλον, ας πούμε, δεν θα μας λέγανε? Ή αν είχε σκοντάψει κάπου, δεν θα μας λέγανε? Για σκέψου το. Όχι, δεν πρέπει. Μου άλλαξε κουβέντα. Δήμου. Το ρώτησα αν πλακώθηκε με άντρα και αυτός άρχισε να μου φωνάζει για το πανεπιστήμιο. Δεν τα έλεγα εγώ. Τα ίδια έκανε και ο πατέρας μου. Εγώ το ρωτούσα για τον πλαβιασμένο του μάτι και εκείνος μου έλεγε για τα καινούργια σχέδια στα πόμποκλα. Άντε καλέ τώρα, η μάνα μου δεν είναι γυναίκα για τέτοια. Ξάλλου αυτοί αγαπιούνται. Τόσα χρόνια παντρεμένοι είναι, 3 παιδιά έχουν. Και θα πηγαίνανε και κουρασιέρα, έτσι. Τα εισιτήρια τα είδα με τα μάτια μου. Καλά. Τι κάνει νιάου νιάου στα κεραμίδια? Η γάτα. Α, καλά, εσύ. Κουκούτσι. Ακατοίκητο. Ότι την έπαιρνε μακριά για να ξεχαστούν όλοι. Λες, Λέω. Εκτός κι αν... Εκτός κι αν ο πατέρας έχει γκόμενα και τον πλάκωσε η μάνα σου στις μπουνιές. Σταμάτα. Μαμά, ο παπάς μου είπε ότι θα πάει και να δεν μας χαλεί. Ποτέ. Μ' ακούς ποτέ? Εκεί πάνε μόνο τα νόητα παιδάκια. Δηλαδή εγώ που πάω στο νομό στο σχολείο ήμουν νόητος. Όχι, πες μου, σου φαίνομαι για νόητος. Δώσε ρε. Φούλα μου σε πληροφορώ ότι η Άννα είναι πανέξυπνη. Εδώ είστε? Ορίστε που με λες πάταλη, ακόμα και στις μπαταρίες οικονομία σου κάνω. Τις γεμίζω με στατικό ηλεκτρισμό. Τι λέγατε και σας έκοψα? Για το πόσο έξυπνη είσαι. Αυτό σου βρε, τετραπέρατη. Ιδιωτικό έβγαλες. Και την άλλη φορά που θα κοροϊδέψεις την κόρη μου θα έχεις να κάνεις μαζί μου. Την κόρη σου, κάποιος άλλος έτριβε μπαταρίες στα μαλλιά του. Εγώ απλά ήθελα να σας δείξω τι της είπε να κάνει. Να μας δείξει ήθελε απλά ρε παιδιά. Αμάν, σιγά.
Και αν θες να ξέρεις, η κόρη μου έχει 120 IQ. Της το μετρήσαμε στο σχολείο. Με τα παπούτσια μετρήθηκε χωρίς. Πολύ αστείο. Πάρα πολύ αστείο. Μπράβο. Πολύ αστείο, ρε Λιάκο. Πάρα πολύ αστείο. Πολύ αστείο, Λιάκο μου. Τι είναι αυτό? Μόνο στιλέτο. Πόσο? Θες να παίξουμε τον πελάτη με τη σπεσιαλίστα? Θα παίξουμε τον άνεργο και τη σπάταλη. Βρε αγάπη μου, βρε Ανούλα μου. Δημήτρη μου, θες να πεις κάτι? Όχι, δεν θέλω να πω τίποτα. Ωραιότατη γόπα, πάρα πολύ ωραία. Για σένα την πήρα. Μόνο 250 ευρώ. Ωραιότατη. Φτιάχνεσαι. Ναι, δεν συζητάω. Στα 300 ευρώ θα με φτάσει φτιαγμένος για μια εβδομάδα. Αυτό είναι το αγόρι μου. Ναι. Κοίτα, Άννα, εμένα όλα αυτά με τη συγκατοίκηση δεν με ρίχνουν. Δημήτρη μου, αυτό το σπίτι είναι και δικό σου. Δεν τους το αφήσουμε μαχητή. Ναι. Ωραία, τώρα να κοιμηθούμε, γιατί όταν είναι ο μπαμπάς και η μαμά στο διπλανό δωμάτιο, δεν μου έρχεται. Δημήτρη, η σχέση μας βασίζεται στο πολύ και καλό σεξ που κάνουμε. Αλήθεια. Αλήθεια. Και πολύ και καλό, Και πολύ και καλό. Και όλα τα καλά ζευγάρια που κρατάμε στον χρόνο κάνουν καλό σεξ. Ναι. Δηλαδή, αν είναι καλό και λίγο, πειράζει, Πειράζει.